Στη συνέχεια έχουμε τα στοιχεία σκοπιμότητας. Επιλέγοντας τη ναι, ανοίγει το πεδίο για να συμπληρώσετε. Επιλέγοντας δεν απαιτείται, δεν συμπληρώνετε κάτι στο πεδίο αρμόδιο όργανο. Και το ίδιο ισχύει για τα πεδία αποφάσεις αρμόδιου συλλογικού οργάνου. Επιλέγοντας ναι, συμπληρώνετε τα πεδία. Στη συνέχεια συμπληρώνουμε τη σκοπιμότητα της πράξης και αναμενόμενα ωφέλη. Και επίσης συμπληρώνουμε τις αναμενόμενες επιπτώσεις, ουδέτερες στην απασχόληση, μία αιτιολόγηση, ουδέτερες στη μη διάκριση, θετικές στην προσβασιμότητα και θετικές στο περιβάλλον. Εδώ ζητείτε κάποια πληροφορία αν το έργο μας είναι έργο γέφυρα, αν έχει ξεκινήσει δηλαδή από την προηγούμενη προγραμματική περίοδο ή αν αποτελεί συμπλήρωση άλλης πράξης, αν υπάρχει συνέργεια με ολοκληρωμένες εξέλιξεις πράξης. Είναι ακριβώς τα ίδια πεδία που υπάρχουν και στο έντυπο που συμπληρώνατε μέχρι τώρα. Προχωράμε στην επόμενη καρτέλα, ωριμότητα πράξης. Πάλι και εδώ πεδία κειμένου, θα συμπληρώσετε στο στάδιο ωριμότητας της πράξης. Και όλα αυτά τα πεδία, συμπληρώνετε όλα αυτά τα πεδία όπου απαιτούνται. Και πηγαίνουμε στην καρτέλα χρηματοδοτικό σχέδιο. Εδώ πάλι είναι μια καρτέλα όπου κάποια πεδία θα συμπληρωθούν από τον δικαιούχο και κάποια πεδία από τη διαχειριστική αρχή. Ξεκινάμε με το καθεστώς ΦΠΑ δικαιούχου. Αν επιλέξουμε κανονικό, σημαίνει το ΦΠΑ δεν θα είναι επιλέξιμο. Αν επιλέξουμε ξερούμενο, σημαίνει το ΦΠΑ θα είναι επιλέξιμο. Αν επιλέξουμε μεικτό, επιπλέον ενεργοποιείται και η ερώτηση αν παράγονται έσοδα από το δικαιούχο, κύριο του έργου, τα οποία υπάγονται σε ΦΠΑ, και πάλι αν πούμε ναι, τότε το ΦΠΑ δεν θα είναι επιλέξιμο, ενώ αν πούμε όχι, το ΦΠΑ θα είναι επιλέξιμο. Στη συνέχεια έχουμε την κατανομή της δημόσιας δαπάνης ανακατηγορία δαπάνης. Οι κατηγορίες δαπάνες είναι οι άμεσες, η αγορά εδαφικών εκτάσεων για τα υποέργα απαλωτριώσεων και οι έμεσες δαπάνες. Συμπληρώνουμε τα ποσά που αντιστοιχούν σε κάθε κατηγορία δαπάνης με και χωρίς ΦΠΑ και με το συν προσθέτουμε και νέα εγγραφή. Τα σύνολα ενημερώνονται αυτόματα μόνα τους μετά τη συμπλήρωση των πεδίων. Φορέας δανείου συμπληρώνεται μόνο για δάνεια που έχουμε πάρει από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα και έχουμε το πεδίο 138 που πρέπει να απαντήσουμε αν η πράξη παράγει έσοδα σύμφωνα με τα οριζόμενα από το άρθρο 55 του κανονισμού 1083. Εάν απαντήσουμε ναι, τότε στη συνέχεια θα στείλουμε και την αντίστοιχη μελέτη στη διαχειριστική αρχή ώστε να συμπληρώσει το συντελεστή ελλείμματος χρηματοδότησης. Αν απαντήσουμε όχι, αυτόματα θα συμπληρωθεί το 100%. Από το δικαιούχο συμπληρώνεται το πεδίο η πράξη παράγει έσοδα και στη συνέχεια το ποσοστό, ο συντελεστής ελλείμματος χρηματοδότησης θα συμπληρωθεί από τη διαχειριστική αρχή. Τα πεδία που αφορούν το ΠΟΔΟΕ, ποσό ίδιας δαπάνης, ΦΠΑ που δεν γράφεται στο ΠΟΔΟΕ, είδος χρηματοδότησης, αυτά θα συμπληρωθούν από τη διαχειριστική αρχή. Και τα ποσά σε προϋπολογισμούς P1 και P2 και αυτά συμπληρώνονται από τη διαχειριστική αρχή. Και τέλος, το μόνο που έχει πλέον να συμπληρώσει ο δικαιούχος στο χρηματοδοτικό σχήμα είναι η ανάλυση της δημόσιας δαπάνης, της προτινόμενης δημόσιας δαπάνης κατά έτος. Με το συν προσθέτουμε νέα γραφή. Όταν έχω προχωρήσει αρκετά με τη συμπλήρωση της πράξης, μπορώ να πατήσω και έλεγχος για να δω αν έχω παραλείψει κάτι ή αν έχω συμπληρώσει κάτι λάθος. Βλέπουμε τα μόνα λάθη είναι ο αριθμός και το πρωτόκολλο του δικαιούχου. Μπορούμε να κάνουμε συνειδητά κάποιο λάθος για να δείτε πώς λειτουργεί η εφαρμογή. Έστω λοιπόν ότι εδώ είχα και δεν είχα βάλει την επιλέξιμη αγορά εδαφικών εκτάσεων. Σε αυτή την περίπτωση θα βγουν κάποια σφάλματα. Στο χρηματοδοτικό σχέδιο βρέθηκε το σφάλμα ότι η προτινόμενη δημόσια δαπάνη δεν ισούται. Η στήλη δηλαδή 129, προτινόμενη δημόσια δαπάνη, που είναι 70.000, δεν συμφωνεί με τη στήλη 145, που είναι η κατανομή της προτινόμενης δημόσιας δαπάνης ανά έτος. Επίσης έχουμε μία καρτέλα τμήμα Ζ για πράξεις επιχορηγήσεων, η οποία συμπληρώνεται όταν έχουμε υποέργα με είδος υποέργου 15 ή 16, δηλαδή επιχορήγηση για εκτέλεση με ίδια μέσα ή επιχορήγηση για λειτουργία φορέα. Σε αυτή την περίπτωση μπορούμε, σύμφωνα και με τις οδηγίες συμπλήρωσης του τεχνικού δελτίου πράξης, να παρακολουθούμε πιο αναλυτικούς λογαριασμούς για αυτές τις δαπάνες, για τις άμεσες δαπάνες και για τις έμεσες δαπάνες. Με το συν προσθέτουμε μία εγγραφή, η οποία είτε θα πρέπει να τη συμπληρώσουμε είτε να τη διαγράψουμε. Εδώ είμαστε στο εκπαιδευτικό περιβάλλον και είναι κάποια παραδείγματα. Στη παραγωγή θα δείτε όλες τις επιλέξιμες δαπάνες που είχαμε στο τρίτο ΚΠΣ. Και πάλι εσείς συμπληρώνετε μόνο την πρώτη στήλη, προτινόμενη δημόσια δαπάνη. Με τον ίδιο τρόπο μπορώ να προσθέσω και στις έμεσες δαπάνες.
Γίνεται ένας έλεγχος από το σύστημα. Αν τα στοιχεία που έχω συμπληρώσει για τις έμεσες δαπάνες, η ανάλυση ή για τις έμεσες, συμφωνούν με αυτά που έχω συμπληρώσει στο χρηματοδοτικό σχέδιο. Εφόσον βλέπω ότι στο χρηματοδοτικό σχέδιο δεν έχω συμπληρώσει έμεσες δαπάνες, σίγουρα με τον έλεγχο θα βγάλει το αντίστοιχο σφάλμα. Έμεσες δαπάνες δεν επιτρέπεται να τις συμπληρώσετε, διότι δεν έχουν συμπληρωθεί στο χρηματοδοτικό σχέδιο. Στην ανάλυση ανακωδικό κατηγοριών δαπανών. Ο έλεγχος ανοίγει το παράθυρο, δείχνει τα λάθη, δείχνει σε ποιο τμήμα βρίσκεται το κάθε λάθος. Με κλικ μπορεί να με οδηγήσει στη σελίδα με το λάθος και επίσης κοκκινίζει τις καρτέλες που έχουν τα λάθη και τα ίδια τα λάθη. Οπότε επιλέγουμε διαγραφή και έλεγχος. Τώρα πλέον η φόρμα είναι σωστή όσον αφορά το παράρτημα Ζ. Τα πλήκτρα αποθήκευση, υποβολή και έλεγχος λειτουργούν ως εξής. Επιλέγοντας αποθήκευση, απλά αποθηκεύω τις εγγραφές που έχω κάνει. Αν αντί για αποθήκευση επιλέξω έλεγχο, γίνεται αποθήκευση και επιπλέον τρέχουν και όλοι οι έλεγχοι εγκυρότητας στο πεδίο και μου δείχνει τα σφάλματα. Άρα μπορώ κατευθείαν να επιλέγω έλεγχο. Και τέλος, μπορώ να επιλέξω κατευθείαν υποβολή. Η υποβολή κάνει και αποθήκευση και τρέχει τους ελέγχους και αν δεν υπάρχουν έλεγχοι υποβάλλει το δελτίο. Δελτίο με σφάλματα δεν υποβάλλεται. Δελτίο που κατά τον έλεγχο βγάζει σφάλματα δεν υποβάλλεται. Θα πρέπει να διορθωθούν τα σφάλματα για να υποβληθεί το δελτίο. Σε αυτό το σημείο έχει ολοκληρωθεί η συμπλήρωση. Συμπληρώνουμε και τον αριθμό πρωτοκόλλου.